Για πολλά χρόνια πίστευα πως η αγάπη μπορεί να θεραπεύσει τα πάντα. Σήμερα θα μοιραστώ μαζί σας ένα από τα σημαντικότερα μαθήματα της ζωής μου. Πίστευα λοιπόν πως αν αγαπήσω αρκετά, αν δείξω κατανόηση, αν κάνω λίγη υπομονή ακόμη, αν συγχωρώ συνεχώς, όλα θα αλλάξουν. Στην πορεία της ζωής μου όμως κατάλαβα κάτι πολύ σημαντικό. Η αγάπη από μόνη της δεν φτάνει. Η αγάπη μπορεί να εμπνεύσει έναν άνθρωπο, μπορεί να του δείξει το δρόμο, δεν μπορεί όμως, και φυσικά μπορεί να δει και ένα διαφορετικό δρόμο μέσα από την αγάπη. Δεν μπορεί όμως να περπατήσει τον δρόμο αντί για εκείνον. Και τότε συνειδητοποίησα ότι η αληθινή αγάπη χρειάζεται όρια τελικά. Γιατί όταν αγαπάμε χωρίς όρια, χάνουμε τον εαυτό μας. Τα όρια είναι μια έκφραση αγάπης. Αγάπης προς τον εαυτό και σεβασμός προς τον εαυτό. Έμαθα λοιπόν πως μπορώ να λέω όχι, αλλά με αγάπη. Να απομακρύνομαι από ό,τι με πληγώνει. Έτσι απλά, χωρίς θυμό, χωρίς ενοχές, απλά απομακρύνομαι. Γιατί τα υγιή όρια δεν χωρίζουν τους ανθρώπους τελικά. Τα όρια λένε «Σ' αγαπώ, αλλά αγαπώ και σέβομαι και τον εαυτό μου». Έμαθα πως η αγάπη δεν σημαίνει πως χρειάζεται να σώσω τους πάντες, γιατί μπαίνουμε στο ρόλο του σωτήρα τελικά. Σημαίνει πως αγαπώ πολύ, έχω την καρδιά μου ανοιχτή, αλλά χωρίς να χάνω τον εαυτό μου. Και τελικά, όταν η αγάπη συνοδεύεται από σοφία, πάβει να γίνεται θυσία και γίνεται ευλογία.